9, 10. Μείνε ψηλά. 10 πάλσεις. 1, μικρές. 2, 3. Μόνο ψηλά πάω. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ελευθερώνουμε. Παλάμες δίπλα στο στήθο. 6, 7, 8, 9, 10. Ωραία. Το σηκώνω εισπνοή, σηκώνω την πίσω φτέρνα, εκπνέω ανάμεσα στα χέρια. Δεξί γόνατο μαλακά στη γη. Με την εισπνοή, κορμός ψηλά, χέρια ψηλά, αντζανιάσανα. Εισπνέω εδώ, εκπνέω, χέρια χαμηλώνω. Πίσω από τον κορμό. Εισπνέω, μακραίνω μπροστά, σαν να θέλω να φτάσω κάτι. Πάρς βαβύρα 2. Λυγισμένο το μπροστινό πόδι. Με την εισπνοή, τότε εντώνω και έρχομαι στο πίσω μου πόδι. Αριστερή παλάμη κοντά στο μεγάλο δάχτυλο του ποδιού. Με την εισπνοή, στροφή. Στρίψε κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Ελευθερώνουμε. Επιστρέφω στο μπροστινό μου πόδι. Ακροδάχτυλα στη γη, βήρα παντράσανα 3. Έσω στροφή το δεξί. Χέρια στην καρδιά. Φαντάσου ότι το σώμα σου σχηματίζει ένα χαμόγελο. Φλέξ το δεξί και το λυγίζω. 10 πάλσεις μόνο προς τα πάνω. 1, 2. Ή μπορώ να μείνω εδώ. Πάλι δίνω τις επιλογές. Ή εδώ. Η πρακτική είναι δική σου. Ή μπορώ να δέσω. Αυτό μου το χέρι πάντα το βοηθάω. Και να μείνω εδώ. Ή μπορώ να παίξω και με την ισορροπία. Σιγά σιγά, μικρά βηματάκια. Ελευθερώνω. Λύνω τα χέρια μου, έρχομαι στο πίσω μου πόδι. Άνοιξε. Έτσι όπως είμαι εδώ, δεξί χέρι το σηκώνω και θα έρθω να κάτσω στον αριστερό γλουτό και να κοιτάξω πίσω. Πάμε για μια ωραία μαριτσιάσανα. Φέρνω το δεξί μου πέλμα όσο πιο κοντά γίνεται στη λεκάνη. Φλέξ το αριστερό. Εισπνέω εδώ, εκπνέω. Πιάνω το αριστερό μου πέλμα. Το γόνατο μου το δεξί. Αν ανοίγει, το ξανακλίνω. Επίσης, θέλω στο δεξί γλουτό, σίγουρα δεν μπορώ να πατάω κανονικά, αλλά θέλω να τον αισθάνομαι ότι ίσα που ακουμπάει, ότι δεν είναι τελείως στον αέρα. Ή μένω εδώ ή μπορώ να δέσω. Ανοίγω στήθος και διπλώνω. Φλέξ το αριστερό μου πέλμα.